και το ιδίο μπορεί να υποθεί τώρα και για σας, ακόμα και για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. At the Thermopylae behind the monument to Leonidas are carved the names of 300 Spartans emigrated in America who paid for that statue to be raised in the sites laden with memory. This gesture concentrated them as true Spartans in their hearts and minds, even if not by blood. And the same can be said of you all, and as of today, of myself as well. Thank you very much. Παρακαλώ τον Δήμαρχο της Σπάρτης, κύριο Αργυτάκο, και τον κύριο Πλώτα, πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, να επιδώσουν την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου της Σπάρτης και τον κύριο Λεωνίδα Καράτζαλη, πρόεδρο του Αθλητικού Οργανισμού Δήμου Σπάρτης, να του απονείμει το ειδικό βραβείο. I would like to call the mayor of Sparta, Mr. Argitakos, and Christos Pliotas, chairman of the City Council, as well as Mr. Leonidas Karadzalis, chairman of the Athletic Organization of Sparta, for the award to Mr. Massimo Maffedi. Κυρίες και κύριοι, το Δημοτικό Συμβούλιο Δήμου Σπάρτης, κατά τη συνεδρίαση του της 18ης Ιουλίου 2005, με την υπαριθμόν 373 ομόφωνη απόφασή του, ανακηρύσει τον καθηγητή Βαλέριο Μάσιμο Μανφρέντι, επίτιμο δημότη της Σπάρτης, γιατί με τις μελέτες και τα συγγράμματά του ανέδειξε σε παγκόσμιο επίπεδο την ιστορία της Σπάρτης. Σπάρτη, 21 Σεπτεμβρίου 2011, ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, ο Δήμαρχος Σπάρτης Σταύρος Αργυτάκος. Για Δήμαρχε, να τιμήσουμε. Παρακαλώ, περιμένετε αν θέλετε λίγο, Mr. Massimo, please wait, please wait. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να κλείσουμε τις βραβεύσεις με τον ελληνικό εθνικό ύμνο. Ladies and gentlemen, the Greek national anthem. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Η Τανακούρα, όπως προείπαμε, αδελφοποιημένη πόλη με τη Σπάρτη από το 1986, είναι εδώ με το διάσημο ανά τον κόσμο μουσικοχορευτικό συγκρότημά της. Tanakoura, sister city to Sparta since 1986, is tonight with us with its famous music and dance group. Καλωσορίζουμε τους μουσικούς και τις χορεύτριες του συγκροτήματος της Τανακούρα. We welcome the musicians and the dancers of the Tanakoura Music and Dance Group. Που αυτοί οι άνθρωποι ταξίδεψαν τόσα πολλά χιλιόμετρα για να έρθουν εδώ, να μας δείξουν στοιχεία του πολιτισμού τους, γιατί όπως είπαμε, ο αθλητισμός και ο πολιτισμός είναι δύο έννοιες παράλληλες, που η μία αλληλοσυμπληρώνει και αλληλοϊφαίνεται μέσα στην άλλη. Let us enjoy. Okay. Κάποιος που μιλάει ιαπωνικά, παρακαλώ.
δεν τα φεύγουμε για την τιμή. Καληνύχτα, Τέντα. Παρακαλώ το Λύκειο των Ελληνίδων Σπάρτης να απονείμει τις αμφουβές μας. I would like to welcome the Lyceum of Greek Women of Sparta on stage. Αυτή τη βραδιά ξαναθυμόμαστε τις αξίες της επιμονής, του ψυχικού σθένους, της ισχυρής θέλησης, του αγωνιστικού πνεύματος και της συμμετοχής για τη χαρά της προσπάθειας και της διαδρομής. At the end of this evening, we reconsider the values of persistence, mental greatness, strong will, of competing spirit and the joy of the participation for its own sake and for the journey. Ευχαριστούμε τους αθλητές και τους ευχόμαστε καλή επιστροφή στις πατρίδες τους. Σας περιμένουμε και του χρόνου. We would like to thank all the athletes and wish them a nice and safe trip back to their countries and hometowns. We will see them next year. Ευχαριστούμε όλους τους φορείς και τους συλλόγους που εθελοντικά προσέφεραν στις εκδηλώσεις όχι μόνο της απόψινής βραδιάς, αλλά και ολόκληρης εβδομάδας και προετοίμασαν την κορυφαία στιγμή της βράβευσης των αθλητών απόψε. We would like to thank all the bodies and groups who participated voluntarily in our manifestation both tonight and during the last 1 week and prepared the greatest moment of the evening, the awards to the winners. Κυρίες και κύριοι, από την Έλενα Δημοτρακοπούλου και από την Άννα Τσοχαντάρη, σας ευχόμαστε καλή σας νύχτα. Του χρόνου όλοι και πάλι εδώ για το 30ο Σπάρταθλον. Σας ευχαριστούμε. Να είστε όλοι καλά. Καλή σας νύχτα. Κύριε Μανουσάκη, προ λίγων λεπτών τελείωσε το Σπάρταθλο 2011. Ναι, καταρχήν, ναι, να σας πούμε συγχαρητήρια για την όλη διοργάνωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί προσωπικά εσείς την έχετε αναλάβει. Είδαμε ένα υπερθέαμα, μπορούμε να πούμε απόψε. Ναι, πραγματικά η προσφυγή βραδιά ήταν, τουλάχιστον και εγώ, τώρα εγώ την αποναυλογήσω τα γένια μου, αποκλείεται. Αλλά είδα τον κόσμο, που ήταν εδώ πέρα, αυτή την κοσμοπλημμύρα που έγινε στην πλατεία, και από ό,τι άλλες φορές έχω δει ήταν η πιο μαζική συμμετοχή του κόσμου της Σπάρτης εδώ πέρα. Και αυτό δεν μας δίνει παρά μόνο ικανοποίηση όλων των ανθρώπων που δουλέψαμε, της Άννας της Σοχαντάρη, της Έλενας Δημοτρακοπούλου που έκανε τη μετάφραση, της Λέσχης φωτογραφίες της Σπάρτης που έφτιαξε αυτά τα υπέροχα βίντεο. Όλα αυτά τα βίντεο που είδατε είναι φτιαγμένα από αυτούς και πραγματικά μας τα πρόσφεραν θελοντικά, ακολουθήσαν όλη την πορεία του αγώνα από την Αθήνα μέχρι εδώ για να είναι έτοιμοι και να ετοιμάσουν τελευταία στιγμή τα DVD που παρουσίαζαν τους τρεις και τις τρεις πρώτες νικήτριες. Ήταν μια συγκλονιστική προσπάθεια όλων των φορέων της Φιλαρμονικής. Τώρα κάποιοι θα ξεχάσω, δεν υπάρχει περίπτωση, των μουσικών συλλόγων, του μουσικού συλλόγου, της ΘΕΙΓΕΤΗΣ, του μουσικού σχολείου, όλοι οι άνθρωποι της Καλλιρόης Κατσαφάνα που έφεξε το υπέροχο αυτό σκηνικό με τα καλάμια του Ευρώτα και την λιτότητα και τη δωρικότητα που είχε αυτό το σκηνικό και την πραγματικά αισθαντικότητα όλης αυτής της εικόνας που είχαμε μπροστά μας. Όλοι δηλαδή όσοι συμμετείχαν παρουσίασαν ένα υψηλό επίπεδο και σε αυτούς οφείλω και την επιτυχία της διοργάνωσης, διότι αυτές οι δουλειές είναι δουλειές συνεργασίας και ο κύριος Ψυχογιός με τα ηχητικά του και τα παιδιά γύρω του με τα φωτιστικά και τα λοιπά και τα φώτα. Όλοι αυτοί μαζί δουλέψαμε και οι δημοτικοί σύμβουλοι οι οποίοι αγωνίστηκαν γι' αυτό και βοήθησαν σε αυτό το πράγμα και ο καθένας στον τομέα του λειτουργήσε και διεκπεραίωσε όλη αυτή την ιστορία, ξεκινώντας από την έκθεση στο Μουσείο Λέας Χελαδιού
Δημοκρατία και Μάχη στη Μαραθώνα, διανύοντας όλη την εβδομάδα με τα χορευτικά από όλες τις περιφέρειες του Δήμου Σπάρτης, του νέου Δήμου Σπάρτης. Πραγματικά συνέδεσε τον καινούριο Δήμο Σπάρτης και του έδωσε τη συνείδηση σε όλους ότι είμαστε πραγματικά ένας Δήμος πια. Όλος αυτός ο ερχομός όλων αυτών των χορευτικών με τους τοπικούς προέδρους και τους δασκάλους του χορού που ήρθαν εδώ έδωσε πραγματικά το στίγμα του νέου Δήμου Σπάρτης, ότι είμαστε όλοι εδώ μαζί και σήμερα κάναμε μια κεντρική εκδήλωση στην έδρα του Δήμου μας. Λοιπόν, όλο αυτό το πράγμα δεν σημαίνει τίποτα άλλο παρά ένα μεγάλο μάθημα για όλους μας, ότι αν συνεργαζόμαστε, αν είμαστε όλοι μαζί, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την κάθε κρίση, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε την κάθε επιβαλλόμενη μιζέρια, μπορούμε να πούμε ότι όχι, εμείς είμαστε εδώ και προχωράμε. Και όπως είπε και πολύ ωραία στην έκφρασή της η Άννα, ότι η Δύση οφείλει πολλά στην Ελλάδα. Εδώ πέρα σήμερα το αποδείξαμε. Ο κόσμος, όπως είδαμε, κατέκλυσε την πλατεία την κεντρική στη Σπάρτη. Απόλαυσε την όλη εκδήλωση. Του χρόνου το Σπάρτα Αθλό κλείνει 30 χρόνια. Ναι. Τι προσδοκίες υπάρχουν, αν έχετε κάποιο πλάνο στο μυαλό σας για την επόμενη χρονιά και αν δούμε κάτι λίγο καλύτερο από την απόψινη βραδιά. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να μεγαλώσουμε την πλατεία. Μετά βλέπουμε. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι συγχαρητήρια. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ.